έργα αντίστοιχης αξίας, δεδομένου ότι δεν έχουν τα ίδια εργαλεία με αυτά που έχουν οι εκπαιδευτές των παιδιών. Σε κάθε περίπτωση, κάθε άλλο είδους, αν θέλετε, κουβέντα θα μπορούσε κάλλιστα να αδικήσει το όλο η παρουσία ή προσφορά. Εδώ είμαστε βέβαια πέρα από τα έργα γραφιστικής και των εικονογράφων, γιατί όπως μπαίνετε στην αίθουσα αριστερά, δεξιά σας είναι τα έργα της γραφιστικής και αριστερά σας είναι τα έργα των εικονογράφων και ζωγράφων. Παράλληλα βέβαια θα μου συγχωρήσετε, γιατί ακριβώς πίσω μας εκτίθεται έργα από την ειδικότητα τεχνικών εσωτερικών ηλεκτρικών εγκαταστάσεων, έργα τα οποία αγγίζουν την τελειότητα, λαμβάνοντας υπόψη ότι έχουν γίνει τελευταία στιγμή κάτω από την πίεση του χρόνου, έργα τα οποία διεκδικούν ακόμη, γιατί όχι και άδεια ευρεσιτεχνικής αδείας, αγαπητέ κύριε Φιλιππάκο, ναι, άδεια ευρεσιτεχνίας, δεδομένου ότι όπως θα πλησιάσετε να δείτε και θα σας αναλύσουν και κύριοι εκπαιδευτές, η κυρία Τσάτσο, ο κύριος Τρίγας, ο κύριος Κρίγας και λοιποί εκπαιδευτές του τμήματος των ηλεκτρολόγων, θα διαπιστώσετε και μόνοι σας τη φαντασία πως αυτή απελευθερώθηκε και έδεσε ακριβώς με το μεράκι και την αγωνία των σπουδαστών. Η πλακέτα απονέμεται στον Αντιδήμαρχο Τεχνικών Υπηρεσιών του Δήμου Πειραιά, τον κύριο Παναγιώτη Αγγελόπουλο, ο οποίος τόσο ο ίδιος όσο και ο Δήμαρχος κ. Πασούλας, για λόγους επαγγελματικούς και για λόγους που αφορούσαν σε ανηλυμένες υποχρεώσεις, πολιτικές ΟΜΕ και ΟΔΕ επαγγελματικές, είναι εκτός Πειραιά. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φιλιππάκο. Ελάτε κύριε Μαλάκη. Παρακαλώ τον κύριο Πετροπουλέα να απευθύνει και πρόεδρο της Ένωσης Γραφιστών Ελλάδος να απευθύνει έναν σύντομο χαιρετισμό στην έκθεσή μας. Κύριε Πετροπουλέα. Καλό μεσημέρι και από μένα. Να ευχαριστήσω καταρχήν το δεύτερο ΙΕΚ Πειραιά που μας συνδέουν έτσι κι αλλιώς εδώ και χρόνια μια σταθερή σχέση που μας κάλεσαν τουλάχιστον για αυτό το σύντομο χαιρετισμό και να ανοίξουμε τα εγγένεια της έκθεσης των σπουδαστών. Επιτρέψτε μου να κάνω τρεις σκέψεις. Θα ξεκινήσετε τη σταδιοδρομία σας όχι μονάχα σε μια δύσκολη εποχή για την ελληνική οικονομία και ευρύτερα, αλλά σε ένα δύσκολο και άκρως ανταγωνιστικό επάγγελμα. Μην πείτε ότι μέχρι εδώ. Στα επόμενα 40 χρόνια να μαθαίνετε, να σχεδιάζετε. Εκ μέρους της Ένωσης Γραφιστών Ελλάδας σας εύχομαι ό,τι καλύτερο στην καριέρα σας και στη σταδιοδρομία σας. Μια δεύτερη σκέψη αφορά την εκπαιδευτική κοινότητα, το σχολείο, τις σπουδές design στην Ελλάδα. Η Ένωση Γραφιστών Ελλάδας πιστεύει ότι σε έναν διεθνή ανταγωνισμό, όταν η χώρα μας είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου το design έχει ενσωματωθεί σε όλη την γάμα της κοινωνικής και της οικονομικής ζωής του χρόνου της Ευρώπης, στη χώρα μας έχουμε μείνει πίσω. Η Ένωση Γραφιστών Ελλάδας είναι αρρωγός σε κάθε εκπαιδευτική κοινότητα, σε κάθε σχολείο που θέλει τη γνώμη της, τη θέλει αρρωγό, συμπαραστάτη της, βοηθό της, μέσα στο πρόγραμμα σπουδών, μέσα στην καθημερινή διδασκαλία. Ευχόμαστε και σε επίπεδο εθνικό η εμπειρία και η αρρωγή από την Ένωση Γραφιστών Ελλάδας να ζητηθεί και από το Υπουργείο. Τα τελευταία 30 χρόνια δεν μας έχει ζητηθεί. Σε αναγνώριση της ευαισθησίας με την οποία περιβάλλει τη λειτουργία του δεύτερου ΙΕΚ Πειραιά η Ένωση Γραφιστών Ελλάδος, αποφασίσαμε και απονέμουμε ένα τιμητικό μετάλλιο για την ιστορία ειρήνης του εμπαρόδο, για να είμαστε ειλικρινείς, να αποδίδουμε την αλήθεια με ρεαλισμό και χωρίς υπερβολές, κύριε Πετροπουλέα. Είναι μοναδική ένωση επαγγελματική που συχνά πυκνά θα έλεγα ενοχλεί σε εισαγωγικά το email της σχολής προκειμένου να ενημερώσει για τυχόν δραστηριότητες της ή οτιδήποτε άλλο αφορά, αν θέλετε, στους ενδυνάμει αυριανούς επαγγελματίες, αυριανά στελέχη της Ένωσης. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ εκ μέρους των παιδιών. Ακολουθεί ένας δίλεπτος σύντομος χαιρετισμός από τον σπουδαστή Πασχάλη Μουντρίκα, σαν εκπρόσωπος. Έλεγε Πασχάλη, κανόνες μετά θα γίνει περιήγηση μέσα στο χώρο της έκθεσης.
Τα έργα τα οποία εκτίθενται στη Β' Συνεδριακή Αίθουσα του Πολυχώρου Απόλλων από σήμερα και μέχρι τις 6 Ιουνίου αποτελούν δημιουργίες μιας ομάδας ανθρώπων, οι οποίοι επί 2 χρόνια και μέσα από τη διαφορετικότητά τους προσπάθησαν και κατάφεραν με τα έργα τους να εξωτερικεύσουν τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται τα πράγματα και την ίδια τη ζωή γενικότερα. Μέσα από τη διαφορετικότητα ήρθε η συνεργασία και μέσα από τη συνεργασία το αποτέλεσμα. Με την ευχή για την ύπαρξη έμπνευση σε κάθε φάση στη ζωή του καθενός μας ξεχωριστά και ταυτόχρονα όλων μας, εκ μέρους των σπουδαστών του τομέα εφαρμοσμένων εθνών του Δευτέρου ΙΕΚ Πειραιά, σας καλωσορίζουμε και ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Καλή περιήγηση, σας ευχαριστώ πολύ.